είσαι αγάπη μου? Πού είσαι μικρά μου νυχτεριδάκι? Πού είσαι μικρή μου νυχτερίδα? Ναι. Πού είσαι εσύ? Πού είσαι μικρή μου? Ναι, πόσο όμορφη. Πόσο όμορφη. Κουγατουλάκος μου. Πού είσαι εσύ? Πού είσαι εσύ? Έλα εδώ μικρή μου νυχτερίδα. Μικρή μου νυχτερίδα. Έλα εδώ. Πού είναι το κορίτσι μου? Κοριτσάκι μου. Έλα, μην την πειράξεις. Έλα εδώ εσύ. Γιατί φωνάζεις? Θέλει να παίξει, μωρέ. Μην την πειράξεις. Έλα εδώ. Ρίτα, γιατί δεν πειράζεις τα γατάκια? Τι είναι αγάπη μου, τι σου κάνει? Σε πειράζει? Ξανθούλη μου, μη φοβάσαι. Βρίντα, έλα. Βρίντα. Έλα. Τι είναι αγόρι μου? Έλα. Βρίντα, έλα. Φρυντάκι. Τι είναι? Πού είναι τα όμορφα τα αγόρι μου? Έλα εδώ, Σορλουλού. Έλα εδώ. Πού είναι όμορφα? Πού είναι τα όμορφα αγόρι μου?